Ποιος είναι αυτός που τόλμησε μαζί μου να τα βάλει, μαζί μας να τα βάλει? Είναι τρελός, υπέρθυμα στον Άδη να προβάλλει. Δεν απειλούτει αέτη με τα παπαγαλάκια, με τα παπαγαλάκια. Μοιάζουνε με τσιφόρδα κους που κράζουνε σταριάκια. Χριστέ μου, πως την αγαπώ και πόσο τη λατρεύω, και πόσο τη λατρεύω. Έγινε και πραγματική θρησκεία και πιστεύω